Λοιπόν, να σας δείξουμε λιγάκι πώς είναι η εφαρμογή από το X-Ray. Είναι πολύ απλή, όπως βλέπουμε έχουμε το Real Time Scan, δηλαδή εδώ πέρα στο πεδίο αυτό, όταν κινούμε το σένσορα δεξιά-αριστερά πάνω σε μια επιφάνεια, κυματομορφεί και κορυφώνει στο σημείο που θα βρει κάποιο μεταλλικό στοιχείο πάνω. Δουλεύει σαν ένα απλό μαγνητόμετρο. Εδώ στην εφαρμογή 3D Ground Scan είναι για να κάνουμε τη σάρωσή μας. Πατάμε το συν, να επιλέξουμε πόσα βήματα θέλουμε να κάνουμε. Το 5x5 έχω επιλέξει, 30 εκατοστά είναι το κάθε βήμα και εδώ πέρα επιλέγουμε 5x5, δηλαδή κάνουμε 5 τριαντάρια επί 5. Αφού λοιπόν επιλέξουμε και πατήσουμε OK, γίνεται η σύνδεση με το αισθητήρα. Στο Open, όταν πάμε, υπάρχει μια εφαρμογή που λέει Header 3D. Σε αυτή την εφαρμογή μέσα μας ανοίγει ένας φάκελος που λέει Data. Σε αυτή να είναι τα αποθηκευμένα αρχεία. Όταν κάνουμε ένα σκανάρισμα μπορούμε μετά να το αποθηκεύσουμε. Να πατήσουμε την αποθήκευση που έχει κάτω δεξιά. Μας βγάζει ένα εικονίδιο όταν κάνουμε τη σάρωση. Ένα φακελάκι, το πατάμε και μπαίνει εδώ πέρα. Εγώ έχω κάνει μια πρόχειρη σάρωση στο κατάστημα για να σας δείξω λίγο πώς λειτουργεί. Εδώ βλέπουμε ότι μπορούμε με το χέρι μας να κινήσουμε την επιφάνεια δεξιά αριστερά πάνω κάτω όπως θέλουμε την εικόνα για να δούμε τα δεδομένα που υπάρχουν. Εδώ έχουμε μια επιλογή, εδώ στις τελίτσες δίπλα έχουμε τις επιλογές στα setting και εδώ όπως βλέπουμε έχουμε ένα κύβο. Τον κύβο αυτό αν τον πατήσουμε γίνεται 3D εικόνα. Όπως βλέπουμε έχει κάποια νομεράκια. Αυτά τα νομεράκια είναι το βάθος που βλέπουμε πάνω. Αν θέλουμε να δούμε το μέταλλο, την αγωγιμότητα του μετάλλου, κλείνουμε το βάθος και βλέπουμε ότι τα νομεράκια έχουν αλλάξει. Αυτά τα νούμερα που έχει η επιφάνειά μας συμβολίζουν τα αντικείμενα, δηλαδή το τι αγωγιμότητα έχουν. Υψηλές αγωγιμότητες και χαμηλές. Είναι κάτι σαν δίπολα στην ουσία να δουλεύει. Συν πλη αρνητικούς θετικούς πόλους. Πάμε λοιπόν στα setting να επιλέξουμε το βάθος. Θα δούμε ότι αυτά τα νουμεράκια έχουν αλλάξει. Και εδώ είναι το πλέγμα μας. Αν θέλουμε να αφαιρέσουμε τα νούμερα, το πλέγμα δηλαδή, ή να το προσθέσουμε. Βλέπουμε λοιπόν ότι έχουμε επιλέξει το βάθος να βλέπουμε. Αν θέλουμε μπορούμε να επιλέξουμε να μην βλέπουμε το βάθος και να βλέπουμε τα νούμερα της αγωγιμότητας. Είναι πολύ απλό, εύκολο, είναι μία εφαρμογή που τα κάνει όλα, δεν χρειάζεται να βάλουμε τα αρχεία σε κάποιο άλλο πρόγραμμα. Βέβαια έχουμε την επιλογή να τα βάλουμε ή server ή σε Voxler ή οποιοδήποτε άλλο πρόγραμμα επεξεργασίας. Πολύ απλό και εύκολο, δηλαδή ακόμα και ένας άπειρος χειριστής μπορεί πολύ εύκολα να κάνει μια σάρωση εδάφους και να δει ακριβώς το τι υπάρχει από κάτω, όλες οι συνθήκες, είτε είναι μέταλλα, είτε κενά, είτε κάποια υγρά στοιχεία. Τα χρώματα που έχει η κάθε φωτογραφία, το κάθε σάρωση που κάνει παίζουν ρόλο στο τι είναι. Χρωματολογία 3 επιλογών, όπως θέλουμε μπορούμε να το κάνουμε. Γενικά είναι πολύ εύκολο πρόγραμμα, δεν χρειάζεται κάποια ιδιαίτερη γνώση. Εδώ βλέπουμε ότι έχουμε μια κασετούλα για να κάνουμε export τα αρχεία αν θέλουμε να τα περάσουμε κάπου σε κάποιο άλλο πρόγραμμα επεξεργασίας. Έτσι. Και μπορούμε αν θέλουμε να πάμε στα αποθηκευμένα, να δούμε αν είχαμε αποθηκεύσει κι άλλα, όλα τα αρχεία μας που έχουμε κάνει το σκανάρισμα. Σημαντικό είναι ότι πρέπει όταν κάνουμε μία σάρωση, μια νέα σάρωση, πάντα μετά να τα αποθηκεύουμε. Εδώ είναι το σημείο που αποθηκεύουμε, δηλαδή αν κάνουμε ένα σκανάρισμα, ολοκληρωθεί, μπορούμε να πατήσουμε εδώ για να αποθηκεύσουμε το αρχείο και να πάει στα data, στο 3D
header και μέσα έχει το φάκελο που λέει data. Αυτή είναι η εφαρμογή, δεν είναι κάτι δύσκολο, είναι πολύ εύκολο. Εδώ όπως βλέπουμε το κάνει τρισδιάστατο και εδώ οι επιλογές. Δεν είναι αυτοματοποιημένα σε το control όλα, οπότε ο χειριστής δεν χρειάζεται να κάνει και πολλά πράγματα. Είναι πολύ εύκολο να τα δει με μία ματιά. Φανταστείτε ότι ένα σκανάρισμα σε 5x5 μπορεί να γίνει σε λίγα δευτερόλεπτα. Σημαντικό είναι και το πως βαστάμε τον αισθητήρα για να είναι σε ευθεία κάθετη γραμμή πάνω στο έδαφος. Γενικά έχει κάποιες μικρές λεπτομέρειες στις τεχνικές, αλλά δεν είναι κάτι, πολύ εύκολα μπορεί κάποιος να το μάθει.